Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνω ξεχωριστό βίντεο, θα βάζω 5 πέναλτι με τον Ρονάλντο, Μέση, Εμπαπέ, Νεϊμάρ. 5 πέναλτι και 5 σουτ, έτσι το σουτ, πάσα. Θα μου δώσει πάσα τερματοφύλακας, όχι τέτοια βέβαια. Θα το πιάσω μία και θα κάνω ένα σουτ απλό. Το λοιπόν πάμε στο βίντεο. Πατάμε free and king. Πάμε στα πέναλτι. Να πάμε μισό λίγο γιατί κάτι έγινε η κάμερα εκεί πέρα. Πάμε. Αριστερά κάτω για πρώτο πέναλτι. Κριστιάνο! 1-1 λοιπόν. Πάμε τα 2-2. Παπ. Ο πρώτος και ο δεύτερος σε άλλο βίντεο θα πάνε τελικό. Πάμε ξανά από εκεί. Όχι. 2-3. Πάμε από εδώ. 3-4. Άλλο ένα πέναλτι για το Κριστιάνο. Και αυτό θα πάει Μέση. 4-5. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Και τώρα πάμε στα σουτ. Να κάνω πάσα. Εντάξει τώρα. Πάμε. Του φύγε ρε. Όσοι θα μου ρίξει μπάλα, κάντε ένα subscribe και ένα like. 1-1 για το Κριστιάνο Ρονάλντο. Στα σουτ, στα πέναλτι έκανε 4-5. Κοτουά, βαράει απευθείαν. Κριστιάνο! Καλό. Πήγε πολύ φατσουμπού, πατατά. Σουτ, όχι ρε φίλε, 1-3. Μου επιμένουν 2 και θέλω σίγουρα 3-5. Πάμε για το 2-4. Πάμε τελευταίο. Και ελπίζω να είναι καλύτερο. Έφυγε από την αιστεία Κουρτουά. Μία. Κάτω. Όχι ρε φίλε. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο έβαλε 5 γκολ και στα πέναλτι αλλά και στο... Πείτε το εσείς. Πείτε το. Περιμένω από εσάς. Όχι. Άστε να το πω εγώ. Και στα σουτ. Λοιπόν, τώρα πάμε για Νεϊμάρ Junior. Γιατί είναι τραυματίας. Που είναι Αλχιλάλ. Να το Νεϊμάρ Junior. Όχι, που είναι τώρα. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό να το βρούμε. Αλχιλάλ. Νεϊμάρ Junior. Πάμε για Μέση. Το βρίσκουμε. Θα πάμε με το Μέση. Πάμε Αργεντινή. Λεωνέλ Μέση. Έχει πάρει την 8η χρυσή μπάλα. Ο Λιονέλ Μέση. Και θέλω όλοι γι' αυτόν όσοι είναι φανς του Μέση να κάνουν ένα like. Και όσοι είναι φανς του Κριστιάνο Ρονάλντο ένα subscribe. Πάμε δεξιά γωνία. Το χάσε ο Λιονέλ Μέση 0-1. Ξανά από εκεί. Αντίπαλος είναι ο Κουρτουά και το έφαγε Κουρτουά. 1-2. Πάμε γάμα δεξιά. Και το έκανε 2-3 παιδιά. Πάμε αριστερά τώρα. Πάμε για το 3-4. 3-4. Πάμε 4-5. 4-5 ο Λιονέλ Μέση. Και τώρα πάμε στα σουτ. Να δούμε πόσα θα βάλει. Κάτσε να αλλάξω κάμερα μισό λεπτό. Πάμε, κάνε πάσα Κουρτουά. Μία. Και μετά αριστερό. Κακό σουτ. Πάμε να βάλεις με το αριστερό τώρα. Με το δεξί. Πρέπει να βάλει 2 ο Λιονέλ Μέση. Πήγε πολύ φατσό, πήγαινε έτσι. Έχει άλλα 2 σουτ. Ο Λιονέλ Μέση.
Κάνει μπαμ. Και μπάμε το δεξί. Κουρτουά, πώς πήγες. Εντάξει, αυτό δεν ισχύει. Πάσα. Κάνει πάσα, κάτσα, πάσα. Εντάξει, μάγκες, αφιερωμένο σε όλους τους φανς μου. Δεν είναι αφιερωμένο, αλλά είναι αυτό αφιερωμένο. Δεν μετράει αυτό. Παίξαμε λίγο. Αφιερωμένο σε εσάς. Ο Μεσέ έβαλε 4-5 και πάμε για το Kylian Mbappé, το αστέρι της Paris Saint-Germain και της Γαλλίας. Select player. Την επόμενη φορά θα έχουμε σίγουρα και άλλους παίχτες. Κριστιάνο Ρονάλντο. Όχι, λάθος έκανα. Πάμε για Γαλλία, France. Να την. Kylian Mbappé 91 rating overall. Και πάμε να δούμε πώς θα βάλει το αστέρι της Γαλλίας και της Παρί. Δεξιά πάμε για το 1-1. Το κάνει. 2-2 πάμε. Όχι. Πάμε για το 2-3. Το κάνει. Πάμε για το 3-4 μάγκες. Το κάνει. Σουί. Πάμε να το κάνει 4-5. 4-5 στα πέναλτι. Ο Κιλιάνος Εμπαπερινός. Κάτσε να βάλεις ένα φάουλ εδώ. Την επόμενη φορά θα έχει φάουλ μόνο. Αλλά πήγε, αλλά δεν έχουμε άλλο challenge. Το νικητής την επόμενη φορά θα πάει με το δεύτερο. Σουτ. Πάμε. Κάτσε, αυτό δεν μετράει πάσα. Τι κάνει ρε συγγνώμη. Like και subscribe. Πάμε δυνατά. Πάμε 0-1. Πάμε για το 1-2. Όχι ρε φίλε. Ο μοναδικός που έχει βάλει γκολ στα σούτ είναι Κριστιάνο. Είμαι φανς του Κριστιάνο, από ό,τι ξέρετε. Σουτ! Άλλο ένα σουτ, ο Κιλιάνος. Άμα το βάλε, θα είναι top. Δεν είναι στην αιστεία του. Ναι! Κιλιάνος Εμπαπερινός. Ο Εμπαπέ έβαλε 5 γκολ συνολικά. Και τώρα είναι ο ένας και μοναδικός Neymar Junior. Η πιο μεγάλη μεταγραφή στη Σαουδική Αραβία. 100 εκατομμυρίων. Πολύ μεγάλο ποσό. Βραζίλ. I know Brazilian. Yo. Πού είναι Βραζιλία, μάγκες. Δεν το βρίσκω. Βραζίλ. Καλά ρε, εξαφανίστηκε. Η μία και μοναδική. Η μία και μοναδική στο κόσμο. Βραζιλία. Η μία. Al-Nassr. Γενικά όλοι οι παίχτες πήγαν στη Σαουδική Αραβία. Όλοι οι καλοί, όλοι οι θρύλοι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τους αρέσει. Μήπως τους αρέσει, δεν είμαι σίγουρος. Φαίνεται να τους αρέσει, ρε φίλοι, πώς θα την πω τώρα. Λες να είναι εδώ πέρα, όχι. Καλά πήγα σε άλλη μόδα εγώ. Με συγχωρείτε. 20 μίνι λεπτό. Όσο θα ανοίξουμε. Δεν το βρήκαμε.
Είμαι σχεδόν 15 λεπτά το ψάχνω, αλλά ούτε Βραζιλία βρίσκω, ούτε Νέιμαρ. Είπα λέγα να τον αγνώ, τον βγάλα Νέιμαρ. Κοιτάξτε, τον βγάλα του στοματισμού. Κάτσε να κάνουμε και ένα. Πού πήγε, πού πήγε. Τι θέλει. Ιρλανδία. Γκάνα, Γερμανία, Γαλλία, Φινλανδία, Αγγλία, Κροατία, Κίνα, όλοι καλά. Αλλά δεν βλέπω πουθενά και εδώ πέρα. Δεν βλέπω Βραζιλία. Τι να πω. Κάτσε με το, είμαι στην αρχή. Εδώ και εδώ πέρα. Όλα. Για βάλτε κάπου Νεϊμάρ. Δεν βλέπω Νεϊμάρ. Όχι. Να το 10. Γιάννας, μήπως πήγε ξανά στην Παρί. Μήπως είναι στην Παρί. Πάμε λίγο στο Ligue 1. Ligue 1. Ούτε στο Ligue 1 δεν υπάρχει ρε. Να η Γαλλία. Πάμε στην Παρί. Δεν νομίζω να είναι στην Παρί. Αλλά πάμε να δούμε. Ναι, Νεϊμάρ είναι στην Παρί. Μετά από 3 προσπάθειες. Κάντε για ένα like. Μετά από περίπου 20 λεπτά το βρίσκουμε τον Νεϊμάρ. Τη φατσούλα. Πάνε subscribe ρε που με βλέπεις. Έλα πάμε, το πήραμε. Νομίζω πως το πήραμε. Και πάμε και με τον Νεϊμάρ Junior. Μετά από άσκοπες ώρες το βρήκαμε. Πάμε αριστερά γωνία. Ο Λάσο. Ναι, 1-1 ο Νεϊμάρ Junior. Μάλιστα που θα πάει από εδώ ή από εδώ. Όσοι είπαν από εδώ, μπράβο τους. Όσοι είπαν από εκεί, σε χαρητήρια τους. 2-2 Νεϊμάρ, δεν έχει χάσει κανέναν. Κοιτάξτε με, like, όλοι σπάστε το. Πάμε, είμαστε πρεμιέρα μάγκες, σπάστε το λέμε. Πάμε για το 4-4 του Νεϊμάρ. Το κάνει, άλλο είναι να πάει 5-5. Ο μοναδικός που θα πάει, γι' αυτό θα είναι έτσι. Το 1, το 2 ή το 3. Όσοι είπαν το 3, να κάνουν τώρα like. 5-5, ο μοναδικός που έβαλε 5 πέναλτι. Και τώρα πάμε στα σουτ, 5 σουτ ο Νεϊμάρ. Ο Παμπάκης, αυτό δεν είναι τόσο σαν να μην υπάρχει. Υπάρχει σαν ένα αεροπλάνο. Και να δώσει τρακάρα στα σύνορα Ελλάδα-Βουλγαρίας. Με συγχωρείτε. Σήμερα έκανε ένα διαγωνισμό. Λείπα από την αιστεία, όχι εκεί πέρα. Σουτ, όχι, 0-1. Σουτ, εντάξει, αυτό δεν μετράει. Είναι 0-1. Λείπα από την αιστεία, ο Κουρτουά, τσίντου του Κουρτουά. Είναι και αυτός τραυματίας, έπεσαν 2 τραυματισούμενοι στο βίντεο. Σουτ με τη μία, 0-2. Πάσα. Κάνε μια πάσα. Όχι ρε, μην αποκουζιάζω, αλλά... Κοίταξε με το... Λέω από την αιστεία. Τα παρατάω. Τύρω το τελευταίο σουτ. Τελευταίος πρέπει να το βάλει. Πρέπει να κάνω με πάρτε του. Και κουιτά. Πάμε ένα power shoot. Πέντε και ο Νεϊμάρ. Αυτή ήταν η πρεμιέρα μας, μάγκες μου. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πρεμιέρα, κάντε ένα like και ένα subscribe. Το subscribe είναι η εγγραφή, είναι κόκκινο το κουμπάκι, το κάτω.
θα το βρείτε εδώ κάτω σπάτω αυτό το βίντεο, σε πρεμιέρα. Είναι τέτοιο χρώμα και το like επίσης είναι τέτοιο χρώμα και αν το πατήσεις θα γίνει τέτοιο χρώμα. Γι' αυτό σπάστο και τα λέμε.